τον κύριο Νίκο Γολάκο. Χειροκροτήστε, πολύ χειροκροτήστε. Κυρίες και κύριοι, θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, το Διοικητικό Συμβούλιο του Νέαρχου για την πρόσκληση στην απόψινή γιορτή. Το γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα βιώνουμε σημαντικές μεταρρυθμίσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση με την συνένωση των Δήμων κάνει επιτακτικότερη την ανάγκη για συλλογικό σχεδιασμό της πόλης μας. Όλοι μαζί πρέπει να δουλέψουμε για μια πόλη φιλικότερη για τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Σε αυτό το πλαίσιο χαιρετίζουμε την προσπάθεια ανάπτυξης του Νέαρχου. Μια προσπάθεια που, όπως στηρίξαμε και στηρίζουμε όλους τους συλλόγους στο Λαγονήσι και τα Καλύβια. Έτσι στηρίζουμε τον Νέαρχο, γιατί πιστεύουμε πως τέτοιες πρωτοβουλίες αναβαθμίζουν όλο το λαό, αλλά πολύ περισσότερο αναβαθμίζουν τη ζωή μας και πιο πολύ τη ζωή των παιδιών μας. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία στον Νέαρχο και να κλείσω λέγοντας πως στηρίζουμε απόλυτα τη θέση όλων των πολιτών για ελεύθερες παραλίες. Ευχαριστώ πολύ.